ήρωες της καθημερινότητάς μας. Έρχονται συνεχώς αντιμέτωποι με τον κίνδυνο για να νιώθουμε εμείς ασφαλείς. Κοντά μας, ο Χάρης και ο Θανάσης, πιλότοι μαχητικών F-16 στην 130 μοίρα μάχης στη Λίμνο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που μας δεχτήκατε στον τόπο εργασίας σας. Καλώς σας βρήκαμε στην όμορφη και γεμάτη αέρα Λίμνο. Καταρχάς, να σε ρωτήσουμε από πού κατάγεσαι. Είμαι από το Βόλο, είμαι 33 χρονών, είμαι παντρεμένος και έχω ένα παιδάκι. Πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με αυτό το επάγγελμα, αν είναι επάγγελμα και αν μπορεί κανείς να το πει? Αυτό το επάγγελμα ξεκίνησε από μικρός, συνήθως όταν ζει σε μια πόλη που είναι κοντά σε αεροδρόμιο και βλέπεις την κινητικότητα των αεροσκαφών γύρω στο γύρω χώρο. Και ιδίως από το χωριό που περνάνε από πάνω συνέχεια από τα νότια του Πηλίου, σου δημιουργούνται αισθήματα που σε κάνουν να θέλεις να πετάξεις και στον αέρα με αυτά τα υπέροχα μηχανήματα που μας εμπιστεύεται ο ελληνικός λαός. Όταν ξεκίνησες λοιπόν, μπήκες στη σχολή Κάρων, πώς ήταν τα πράγματα, ήταν δύσκολα, είχε πολύ διάβασμα όλο αυτό? Γενικά το διάβασμα είναι κάτι ψεύω αντικειμενικό. Άλλος άνθρωπος μπορεί να διαβάζει μία ώρα και να αποδίδει το ίδιο με άλλο που διαβάζει 4 ή 5 ώρες. Εγώ είμαι από τους τυχερούς που διάβαζα μία ώρα μόνο. Οπότε, εντάξει, ήταν γενικά δύσκολα τα χρόνια πριν μπούμε στη σχολή, όπως και για όλα τα παιδιά φαντάζομαι. Και αφού μπήκαμε σχολή και μετά άρχισε, ας το πούμε, η προσγείωση στην καθημερινότητα, γιατί σαφώς όσα ονειρεύεσαι δεν είναι αυτά που αντιμετωπίζεις και μέσα στη σχολή. Δηλαδή το όνειρό σου είναι πάντα να πετάς και σαφώς μας πρόσφερε από την αρχή, από το πρώτο έτος, να πετάμε. Παρ' όλα αυτά υπάρχει και η στρατηγικοποίηση, η πειθαρχία, τα οποία δεν τα γνωρίζεις όσο είσαι έξω, αλλά θα κληθείς να τα αντιμετωπίσεις όσο βρίσκεσαι μέσα, το οποίο δεν με δυσκόλυψε και τόσο πολύ. Αλλά είναι κάτι πρωτόγνωρο για σένα. Από εκεί και μετά, σας είπα για το πτυτικό κομμάτι, άρχισε από το πρώτο έτος και συνεχίζεται μέχρι από όσο ξέρω και μέχρι τώρα. Και στη συνέχεια, πετώντας όλα τα έτη της σχολής, βγήκα ανθρωποσμινάγος το 2005 και από τότε και μετά, με ένα χρόνο στην Καλαμάτα, είμαι συνέχεια στα μαχητικά αεροσκάφη, στα Α7 στην Πάτρα από το 2006 μέχρι το 2008 και στη συνέχεια στα F-16 στη Σούδα. Το 2009 και συνέχεια στο Βόλο, που είναι και η πατρίδα μου, με τα F-16 στα Block 50 που έχουμε στη 347 μοίρα, από την οποία είμαι εγώ. Θέλω να γυρίσεις λίγο πίσω και να θυμηθείς την πρώτη φορά που μπήκες σε ένα μαχητικό αεροσκάφος και έπρεπε να το πάρεις εσύ στα χέρια σου και να πετάξεις. Η πρώτη φορά, ναι, ποικίλει ανάλογα τον τύπο του αεροσκάφου. Η πρώτη φορά που σου δίνει το TAF-41 που έχω στη σχολή, που είναι ένα μικρό Τσέσνα, είναι πολύ διαφορετική με την πρώτη φορά που παίρνεις ένα αεροπλάνο τέτοιου μεγέθους και τέτοιων ικανοτήτων για να πετάξεις. Όπως καταλαβαίνεις και εσύ, είναι πολύ διαφορετικό, γιατί το ένα είναι ένα απλό μηχάνημα που πετάει και αυτό είναι μια πολεμική μηχανή. Όταν μπήκες λοιπόν σε αυτή την πολεμική μηχανή, πώς ένιωσες το πρώτο αίσθημα? Σαφώς στο πρώτο αεροπλάνο που πέταξε το Α7, που ήταν βομβαρδιστικό, και το καταλαβαίνεις ιδίως αυτό το συνέστημα όταν ρίχνεις πραγματικά όπλα. Ήταν φοβερή αίσθηση αυτή να πετάς ένα μηχάνημα που μπορεί να κάνει τόσο μεγάλη ζημιά. Παρ' όλα αυτά, πάντα με το γνώμονα της αποτροπής και όχι της επίθεσης. Τώρα είναι τελείως διαφορετικό με το F-16, γιατί είναι από τα πιο σύγχρονα αεροσκάφη που έχουμε και ειδικά στη μοίρα τη δικιά μας, που κάνουμε όλους τους ρόλους που θα κληθούμε να αντιμετωπίσουμε σε περίπτωση κάποιας διένεξης. Οπότε πάλι είναι το συνέστημα, μάλλον χωρίς λόγια, χωρίς περιγραφή, δεν μπορεί να περιγραφεί αυτό το συνέστημα που νιώθουμε όταν πετάμε και ιδίως, σας λέω, όταν ρίχνουμε πραγματικά όπλα. Ποια είναι η δυσκολία της δουλειάς αυτής, πώς την εντοπίζεις, δηλαδή καταπονείται το σώμα, καταπονείται το μυαλό? Η δυσκολία είναι σίγουρα, το μυαλό κουράζεται πάνω, είναι το πρώτο που κουράζεται, εντάξει, και επειδή είσαι ένας άνθρωπος που δουλεύεται και πίσω είναι τη μονοθέση του αεροσκάφος, είσαι ένας άνθρωπος που θα κληθείς να αντιμετωπίσεις όλους τους παράγοντες εξωγενείς, περιβάλλοντος, νεφών, αέρα και όλα τα λοιπά, και το τι θα σου δώσει το αεροπλάνο και τι θα αντιμετωπίσεις από απέναντι, από εχθρικές απειλές είτε σε περιβάλλον εκπαίδευση που
κάνουμε τώρα, είτε σε πραγματικό περιβάλλον. Οπότε αυτό που κουράζεται πρώτο είναι το μυαλό σου. Και πάντα λέμε ότι όταν βρεθείς σε τέτοια κατάσταση και μπορείς να το αναγνωρίσεις, και αυτό είναι το στοίχημα που βάζουμε εμείς με τον εαυτό μας, να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε μια τέτοια κατάσταση, να κάνουμε ένα clear up όλα, να τα καθαρίσουμε το μυαλό μας και να ξεκινήσουμε πάλι από το σημείο 0, που είναι να πετάξουμε το αεροπλάνο, να αποφύγουμε κάποια σύγκρουση, έδαφος και τα λοιπά με τα υπόλοιπα αεροπλάνα και συνέχεια να κάνουμε τη δουλειά μας όπως πρέπει. Τώρα από εκεί και μετά, είναι η σωματική κούραση έρχεται με τις επιταχύνσεις που όλοι γνωρίζουμε πλέον ότι δέχεται το σώμα. Παρ' όλα αυτά, έντονη γυμναστική σχεδόν σε καθημερινό επίπεδο για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις επιταχύνσεις που δέχεται το σώμα μας. Και θα έλεγα το πιο δύσκολο κομμάτι είναι όταν πας να εκπαιδευτείς, γιατί είναι πολλά τα πράγματα που πρέπει να μάθεις, είναι καινούριο, έχει πολλά. Άμα καθίσουμε να απαριθμίσουμε τώρα, τις δυνατότητες του είναι αμέτρητες και το τι όπλα μπορεί να φέρει, τι μπορεί να κάνει αυτό το αεροπλάνο. Και όταν κληθείς να τα αντιμετωπίσεις όλα αυτά, να τα διαβάσεις, να τα μάθεις, να τα κάνεις κτήμα σου, έρχεται μια περίοδος στην οποία, αν μπορέσουμε να το πούμε εντός εισαγωγικών, θα ξεκουραστείς, αλλά είναι πολύ μικρή, γιατί μετά θα κληθείς να αναλάβεις αρχηγίες σχηματισμών, δηλαδή να πάρεις έναν, όπως είδατε τα άλλα παιδιά μέσα, έναν μικρότερο, που είναι 25 χρονών, και να τον βγάλεις σε μια αερομαχία στο Αιγαίο με αληθινά όπλα, όπως είναι αυτά που έχουμε εδώ στο αεροπλάνο μας, και έχοντας και αληθινά όπλα και τα αεροσκάφη θα πας να αναχαιτήσεις. Πόσα χρόνια πετάς αεροπλάνο τώρα? Αεροπλάνο, το 2001. Αρκετά. Ναι, 16. 16 χρόνια. Μέχρι, σίγουρα εσείς δεν μπορείτε μέχρι πάνω από μια ηλικία να πετάτε αεροπλάνα, έχετε ένα στάνταρ από ό,τι ξέρω. Επιχειρησιακά πετάμε μέχρι, ας πούμε, τα 40 χρόνια. Οπότε έχω άλλα 7 να πετάω και ελπίζω μονοθέσιο. Από εκεί και πέρα, πώς σκέφτεσαι τη ζωή σου να... Προς το παρόν δεν το σκέφτομαι. Απολαμβάνω αυτό που είπα, πολύ απλόχερα μας χαρίζει η αεροπορία και ο ελληνικός λαός κατ' επέκταση. Να πετάμε για να κάνουμε πάνω απ' όλα τη δουλειά μας, να την κάνουμε με ευχαρίστηση, να την φέρνουμε εις πέρας στο 100% και με το καλύτερο αποτέλεσμα, το οποίο επιδιώκουμε να είναι πάντα άριστο. Και από εκεί και μετά, τα πλάνα για το μέλλον πιστεύω θα έρθουν λίγο πριν, ας το πούμε, εντός εισαγωγικών συνταξιδοτηθώ από το να πετάω το F-16. Χάρη, ολοκληρώνοντας αυτή την κουβέντα, τώρα που έχεις ζήσει το όνειρό σου πραγματικά από μέσα, έχεις δει πώς είναι τα πράγματα, θα εθάρρυνες το παιδί σου να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο επάγγελμα? Είναι κόρη, οπότε δεν θα την εθάρρυνα. Αν ήταν γιος. Αν ήταν γιος, σαφώς, γιατί πιστεύω ότι αυτό που κάνουμε εδώ πέρα είναι ένα επάγγελμα. Αλλά μπορούμε να το, όταν είμαστε, όπως σας είπα και πριν, άρτια εκπαιδευμένοι και φέρουμε ένα σωστό αποτέλεσμα, γίνεται και λειτουργήμα για να προστατεύουμε πάνω απ' όλα την πατρίδα μας, γιατί στο φινάλι αυτό είναι που θα κληθούμε να κάνουμε. Οπότε θα τον εθάρρυνα σίγουρα να ακολουθήσει την ίδια διαδρομή, και είναι ένα μεγάλο challenge, μια μεγάλη πρόκληση να κάνεις κάτι που δεν κάνει ο καθένας στην καθημερινότητά του. Χαίρομαι να σε ευχαριστήσουμε πολύ και να ευχηθούμε τι ευχόνται στους πιλότους. Καλή προσγείωση. Καλές προσγείωσεις να έχεις, λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Θανάση, να σε καλωσορίσουμε στην εκπομπή και να σε ευχαριστήσουμε πολύ που δέχτηκες να μιλήσεις μαζί μας για την προσωπική σου ιστορία. Να είστε καλά. Καταρχάς, να σε ρωτήσω από πού κατάγεσαι. Από τη Σόμα. Πώς αποφάσισες να γίνεις πιλότος και να μπεις στη σχολή Ικάρων? Από μικρός είχα αγάπη για τα αεροπλάνα και συγκεκριμένα για τα πολεμικά αεροσκάφη. Και καθώς μεγάλωνα βλέποντας αντίστοιχες συνεντεύξεις όπως κάνουμε εμείς τώρα, πήρα την απόφαση να γίνω κι εγώ ένας πιλότος μαχητικού αεροσκάφους, και ήταν ο μοναδικός στόχος που είχα κατά τη διάρκεια των σχολικών μου ετών. Πιστεύεις ότι για να κάνει κάποιος αυτό το επάγγελμα πρέπει να το θέλει πραγματικά? Αν δεν το θέλει ή απλώς αποτύχει βρεθεί στη σχολή Ικάρων, μπορεί να τα καταφέρει? Κοιτάξτε να δείτε, από την πρώτη μέρα που κάποιος θα μπει στη σχολή Ικάρων, καταλαβαίνει ότι εάν δεν το θέλει και δεν το αγαπά πραγματικά,
δεν πρόκειται να συνεχίσει να κάνει αυτό το επάγγελμα. Γενικά, η αεροπόροι μας διακρίνει η υπερβολική αγάπη και ο υπερβολικός επαγγελματισμός για το συγκεκριμένο, για το αεροσκάφος αυτό πίσω μας. Οπότε, και επειδή δεν είναι και κάτι εύκολο, εάν δεν το θέλεις πραγματικά, ξαναλέω, είναι δύσκολο να συνεχίσεις. Ήσουν καλός μαθητής? Ήμουν καλός μαθητής. Γενικά, τα ξέρετε και εσείς καλύτερα, χρειάζεται καλή βαθμολογία για να μπεις στη σχολή. Χρειάζεται καλή φυσική κατάσταση, ένα συνδυασμός δηλαδή όλων αυτών. Εγώ παρόλα αυτά, επειδή ήμουν απόλυτα προσιλουμένος στο στόχο, προσπάθησα, έδωσα όλα μου τα δυνατά και τα κατάφερα. Δεν είναι κάτι ακατόρθωτο, σίγουρα για τον οποιοδήποτε που το άρεσε πάρα πολύ μπορεί να καταφέρει να ακολουθήσει αυτό το επάγγελμα. Στα μαθηματικά ήσουν καλός? Ήταν το αγαπημένο μου μάθημα. Δεν είμαστε, γενικά οι αεροπόροι θεωρώ δεν είμαστε τόσο θεωρητικοί, είμαστε πιο πολύ των θετικών επιστημών. Η φυσική, η χημεία. Ναι, όλα αυτά τα μαθήματα. Εμείς ήμασταν κιόλας, είχαμε προλάβει ωριακά το σύστημα των δεσμών, που έτσι κι αλλιώς τα συγκεκριμένα μαθήματα ήταν μεγάλη σημασία τους και πολύ ψηλή βαρύτητα τους για να μπεις στη συγκεκριμένη σχολή. Μετά νιώσες ποτέ που ασχολήθηκες με αυτό το επάγγελμα? Έρχονται στιγμές που λες, γιατί δεν έκανα κάτι άλλο? Όχι, φυσικά. Και κάθε φορά που λέω, αν μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, ακριβώς το ίδιο πράγμα θα έκανα, δεν θα άλλαζα τίποτα. Θες να μας περιγράψεις πώς ήταν η πρώτη φορά που μπήκες σε ένα μαχητικό F-16, πώς ένιωσες? Κοιτάξτε να δείτε, απίστευτη χαρά, γιατί καταλαβαίνεις ότι έχω καταφέρει ένα μεγάλο στόχο της ζωής μου και σαφώς δέος για αυτή την πολεμική μηχανή που επιτέλους καταφέρνεις κατά κάποιο τρόπο να τη δαμάσεις. Μπορείς δηλαδή, είσαι πλέον σε θέση να πετάξεις αυτό το σύγχρονο αεροσκάφος. Έρχονται κάποιες φορές και επάνω που φοβάσαι, που σε πιάνει φόβος και λες τώρα... Κοιτάξτε να δείτε, ο φόβος ναι, είναι ανθρώπινος. Πάνω βέβαια όταν πετάμε, επειδή ο φόρτος εργασίας είναι αρκετά μεγάλος, συνήθως δεν το σκέφτεσαι, είναι το τελευταίο πράγμα που θα σου έρθει στο μυαλό. Πρωτεύων στόχος είναι να ολοκληρώσεις την αποστολή σου όπως πρέπει. Παρ' όλα αυτά, ξαναλέω, είναι ανθρώπινο, κάποιες φορές μπορεί να συμβεί. Όσο όμως περνάνε τα χρόνια και η εμπειρία αυξάνεται, γίνεται και αυτό ένα, ας πούμε, ένα επάγγελμα όπως τα υπόλοιπα. Και αυτό που θέλω να πω είναι, όσο δύσκολο στην παρούσα φάση εμένα μπορεί να μου φανεί για να φτιάξω μια λάμπα, να κάνω κάτι άλλο, ενώ για έναν ηλεκτρολόγο είναι πολύ εύκολο. Έτσι και για εμάς από ένα σημείο και μετά γίνεται μια πιο, ας το πούμε, απλή διαδικασία το να πετάς ένα αεροσκάφος. Έχεις σκεφτεί τι θα κάνεις στο μέλλον όταν δεν θα πετάς πια? Δεν το έχω σκεφτεί ακόμα. Γενικά οι ρυθμοί που ζούμε εμείς οι αεροπόροι είναι πολύ έντονοι. Το επάγγελμα δεν σε αφήνει ακόμα να σκεφτείς τι θα κάνω αφού φύγω από εδώ. Εύχομαι να αργήσει πάρα πολύ αυτή η στιγμή να έρθει. Δεν το θέλω με τίποτα. Και όσο μπορώ και νιώθω δυνατός και φυσικά ακόμα και λόγω ηλικίας μου επιτρέπεται από την πολεμική αεροπορία, θέλω και το μόνο που σκέφτομαι είναι να συνεχίσω να πετάω. Αν είχες, έχεις παιδιά? Ναι, έχω 3 παιδιά. Έχεις και αγοράκια? 2 αγόρια και 1 κορίτσι. Θα προέτρεπες τα παιδιά σου να ασχοληθούν με αυτό που ασχολείσαι σήμερα? Σαφώς, ναι. Θα ήθελα να ακολουθήσουν και οι γιοί μου το επάγγελμα που κάνω κι εγώ. Θα τους έλεγα τις δυσκολίες σαφώς που υπάρχουν, αλλά πιστεύω αυτό που πείθει τον κάθε άνθρωπο είναι αυτό που αναφέραμε και πιο πριν, ότι αν γυρίσουμε τον χρόνο πίσω, ναι, πάλι το ίδιο θα ξανάκανα. Οπότε αυτό θα είναι πραγματικά το οποίο θα πω στα παιδιά μου και από εκεί και πέρα μπορούν να αποφασίσουν ό,τι θέλουν. Θέλω να τους δείξω δηλαδή ότι σε καμία περίπτωση εγώ δεν μετάνιωσα για αυτή μου την επιλογή και είμαι σίγουρος ότι και αυτοί, αν το ακολουθήσουν, θα είναι χαρούμενοι όπως είμαι και εγώ αυτή τη στιγμή. Νιώθουν υπερήφανοι για τον μπαμπά τους, για αυτό που κάνει? Κοιτάξτε, έχουν καταλάβει, ξέρουν, είναι μικρά? Ναι, εγώ επειδή κιόλας μένω μέσα στο αεροδρόμιο, στην 111 πτέρυγα μάχης, είναι συνεχής η επαφή που έχουν τα αγόρια με τα αεροπλάνα και στη γιορτή της αεροπορίας, αλλά και σε καθημερινή βάση. Ακούν τον ήχο που απογειώνεται, τα βλέπουν από κοντά. Βέβαια είναι μικροί ακόμα για να καταλάβουν, αλλά ήδη ο ένας μου λέει, μπαμπά, όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω αεροπόρος. Στο επάγγελμα που κάνεις, ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία, πιστεύεις?
καταπονείται το σώμα, καταπονείται το μυαλό, κουράζεται εύκολα ο οργανισμός, χρειάζεται πάρα πολύ καλή φυσική κατάσταση, μας είπες. Ναι. Ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία που πιστεύεις εσύ ότι αντιμετωπίζει ένας πιλότος? Κοιτάξτε, δείτε, το σύστημα αυτό που έχουμε πίσω μας έχει αρκετή πολυπλοκότητα και ίσως το δυσκολότερο όλων είναι να μπορέσεις να το μάθεις σε βάθος. Και πρέπει να το μάθεις σε βάθος, γιατί για να πετάς μια τέτοια πολεμική μηχανή πρέπει να είσαι άρρωστος γνώστης της. Οπότε ίσως το δυσκολότερο είναι αυτό. Βέβαια, επειδή όντως οι καταπονήσεις υπάρχουν, σίγουρα χρειάζεται πολύ καλή φυσική κατάσταση για να μπορείς να ανταπεξέλθεις, αλλά αυτό θεωρώ διορθώνεται πολύ πιο εύκολα με την εμπειρία. Ενώ το διάβασμα, εν ολίγης, είναι αυτό που χρειάζεται τη μεγαλύτερη προσπάθεια και συνεχή επιδίωξη. Να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο. Μπορείτε εσείς, οι πιλότοι των μαχητικών αεροσκαφών, να κάνετε διακοπές όπως οι συνηθισμένοι άνθρωποι? Μπορείτε να πείτε ότι θα φύγουμε και πίσω, θα αφήσουμε όλα πίσω? Βεβαίως μπορούμε και το κάνουμε, έτσι. Δεν λέμε ότι είμαστε κάθε μέρα στη δουλειά. Υπάρχουν οι κανονικές μας άδειες, τις οποίες τις παίρνουμε. Βέβαια, πάντα 24 ώρες το 24ωρο με τα τηλέφωνα ανοιχτά για οτιδήποτε απαιτηθεί, να είμαστε σε θέση να ανταποκριθούμε και να γυρίσουμε πίσω στις μονάδες. Θανάση, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Να είστε καλά. Και να σου ευχηθούμε και σε ένα καλές προσγειώσεις. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.